Άνετα με τη μία, με τη μία. Με τη μία ανέβηκες. Έχεις ανέβει, έχεις ανέβει. Έχεις ανέβει πολύ. Με πολύ καλή μόνη. Γιάννη, ίσια. Γιάννη, έχω αυτό που λέει μέσα στο νερό της λίμνης. Γιώργο, κάνε στην άκρη. Ωραία, δεν έχει λάθος. Γεια, Γιάννη, όπα. Πώς ακριβώς. Λίγο ρε. Γιάννη, άπαιξες, άπαιξες. Γιάννη, Δεν έχει λάσκαρα. Δεν έχει λάσκαρα εσύ, Γιώργο. εσύ το... Για κάτσε, κάτι μπορεί να γίνει με αυτό. Κάτι θα γίνει με αυτό. Κάτι θα γίνει με αυτό.